Άμα είναι κούτρα, καλά είναι. Θα μαλώσουμε τώρα, κοπελιά. Γιατί? Με τον κύριο. Θα τα δείξω στην Ασία όλα. Στην Ασία θα τα δείξω όλα, μαλάκα. Τώρα πάνε και Εγγονή σου είναι. Θα πάνε τα πει στην Ασία. Θα πάνε τα πει στην Ασία αυτά. Κάτσε να πάρω και τη ρετσίνα που ήπιες. Πες ότι τον κύριο Γιώργο τον αγαπάω. Αγαπάω πάρα πολύ. Τον κύριο Γιώργο. Μέσα στην καρδιά μου. Μέσα στην καρδιά σου. Καλά, θα σε γαμίσω εγώ, Χατζη.